Να ξεκινήσω με τον κύριο Λάμπρο Μίχο, που ενδεχομένως θα μπορούσε, εφόσον μπείτε στη Βουλή, κύριε Μίχο, να ήσασταν κάποιες ψήφοι για μια αριστερή κυβέρνηση. Έτσι έχω καταλάβει, ακούγοντας την κυρία Κατσέλη. Κάνω λάθος? Δεν κάνετε λάθος, αλλά πριν δώστε μου 10 δευτερόλεπτα μόνο. Φυσικά. Να σχολιάσω το θέμα του debate. Ναι. Επειδή ήμουν μέλος της Διακομματικής Επιτροπής, πρέπει να διαβεβαιώσω κατηγορηματικά ότι το θέμα του debate δεν είναι θέμα της Διακομματικής Επιτροπής. Το είπαμε αυτό. Εκεί εκφράστηκαν απόψεις. Η Νέα Δημοκρατία συμπεραίνω ότι βρήκε προφάσεις για να μην γίνει. Το ΠΑΣΟΚ καλύφθηκε πίσω από την άρνηση της Νέας Δημοκρατίας και σήμερα, αυτό θέλω να πω, η κυρία Γιαννηματά απίφθινε πρόσκληση σε μερικά κόμματα να κάνουν debate εφόσον το θέλουν. Εξαιρώντας όμως, προσέξτε, την κοινωνική συμφωνία. Αυτό εκθέτει. Σας έβαλε μέσα, αλλά. Αυτό εκθέτει το ΠΑΣΟΚ και το στιγματίζει. Προφανώς δεν έχω υπόψη μου για το ότι εκ των υστέρων μας έβαλε. Τέτοια πρόσκληση δεν μας απευθύνθηκε. Ναι, όχι, εκ των υστέρων. Στην αρχή έχετε δίκιο πάντως. Μου δίνει την εντύπωση ότι δεν θέλει ο κύριος. Το ΠΑΣΟΚ πρότεινε με τον κύριο Βενιζέλο μόνο τα κόμματα που έχουν συγκροτήσει κοινοβουλευτική ομάδα. Σας εξαιρούσε. Παρότι μετά όμως. Μετά η κυρία Γεννηματά, μετά από κάποιες αρνήσεις από κάποια κόμματα, από τη Νέα Δημοκρατία, είπε: εμείς προχωράμε. Πολύ ωραία, το κλείνουμε. Και έβαλε μέσα και τη δημοκρατική και την κοινωνική συμφωνία και τη δημοκρατική συμμαχία. Έτσι έπρεπε να γίνει και λυπούμε για το ατόπιμα αυτό. Συνεχίζω λέγοντας, κύριε Καψί, ότι σε αυτό που λένε τα κόμματα ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία, ότι πρέπει να ψηφιστούν για να υπάρξει κυβέρνηση, για να εφαρμοστεί με συνέπεια το μνημόνιο, λένε σωστά. Και νομίζω είναι το μόνο που είναι αλήθεια που λένε. Για να συνεχιστεί ο φρενήρης κατήφορος της ελληνικής κοινωνίας. Το θέμα, όπως σωστά ακούστηκε και προηγουμένως, δεν είναι αν θα γίνει κυβέρνηση. Κυβέρνηση υπερπίων και χάριν ποιων θα γίνει. Το τόσο σίγουρο ότι θα σχηματιστεί κυβέρνηση? Έχει σημασία. Νομίζω, ακούστε, ότι ο λαός, αυτή η διετία μάλλον για το λαό μας ήταν πολύ διδακτική. Και έχει τώρα αποκτήσει μια βιωματική σοφία. Δηλαδή σχεδιάζει και κρίνει με βάση το τι του συμβαίνει τώρα. Τι βιώνει σήμερα και το τι θα επακολουθήσει. Και νομίζω θα δώσει λύση ώστε να υπάρξει ένας αριστερός προοδευτικός αστερισμός, ο οποίος θα δώσει λύση στα προβλήματα. Εσείς βλέπετε δηλαδή πιθανή μια κυβέρνηση τώρα? Εγώ βλέπω αν όχι. Θα έλεγα κυβέρνηση Παπαρίγα, αλλά την έχει προτείνει ο κύριος Τσίπρας, αλλά ακούγοντας τον κύριο Χιόνι, και δεν χρειάζεται να ακούς τον κύριο Χιόνι, όλα τα στελέχη του ΚΚΕ όλο το τελευταίο διάστημα, δεν υπάρχει αυτό το σενάριο. Ας πω λοιπόν, κυβέρνηση Τσίπρα, τη βλέπετε πιθανή? Βεβαίως, ακούστε, αν δεν είναι αύριο για να βλέπουμε όλα τα δεδομένα, αν δεν είναι πιθανόν αφενός αύριο μια τέτοια συμφωνία, θα γίνει μεθαύριο. Βρισκόμαστε σε μια παρακμιακή μετά από νέες εκλογές, ενδεχομένως. Και το δεύτερο που πρέπει να πω είναι ότι εξακολουθούν να υπάρχουν σοσιαλιστικοί θύλακοι και μέσα στο ΠΑΣΟΚ. Να αποσκηνθήσουν, λέτε. Λέω, μην ξεχνάτε λοιπόν ότι ξεκινήσαμε 160 βουλευτές και καταλήξαμε το ΠΑΣΟΚ να έχει 120. Και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι μέσα που θέλανε μια προοδευτική διακυβέρνηση, εφόσον πιστούν ότι μπορεί να υπάρξει μια αλλαγή πολιτικής.